Το 2011 πηγαίναμε στη Δευτέρα Γυμνασίου, όταν γνωρίσαμε την Άννα Φρανκ και την εποχή της. Ένα κοριτσάκι στην ηλικία μας, που έγραφε στο ημερολόγιό του τα παράπονα και τα όνειρά του, πέθανε 3 χρόνια μετά σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης του Τρίτου Ράιχ. Τι ήταν όμως τα στρατόπεδα συγκέντρωσης? Ξέραμε από ελάχιστα έως τίποτα. Έχουν περάσει πάνω από 70 χρόνια. Ο κόσμος ξέχασε. Χωριστήκαμε σε ομάδες. Ψάξαμε και μιλήσαμε για όλα. Την επόμενη χρονιά, στο μάθημα της ιστορίας, η κουβέντα ξαναήρθε. Αυτή τη φορά πιο στοχευμένα και με πιο επίμονα ερωτήματα. Τι ακριβώς ήταν το Τρίτο Ράιχ? Γιατί κέρδισε έδαφος στη Γερμανία? Τι έγινε στο Μεσοπόλεμο? Πόσο κόσμος το άντεξε? Πόσο κόσμος το δέχτηκε? Πόσο κόσμος το επικρότησε? Τότε ήρθε η πρόταση για την ανάγνωση του Μαουτχάουζεν. Ένας Έλληνας διηγείται το βίωμά του από το στρατόπεδο συγκέντρωσης από το οποίο επέζησε. Στο τέλος της δουλειάς αυτής παρουσιάσαμε το βιβλίο στις τάξεις μας μαζί με τις ιστορικές συγκυρίες της εποχής. Μετά ο καθένας έγραψε ένα κείμενο. Ό,τι ήθελε. Τις σκέψεις του και τους συσχετισμούς της εποχής της ναζιστικής ανόδου με το σήμερα. Και μετά φτάσαμε στο θεατρικό. Το θεατρικό ουσιαστικά ξόρκισε το Μαουτχάουζεν και έφτιαξε ένα Μαουτχάουζεν δικό μας. Σε αυτό το δικό μας Μαουτχάουζεν αποδίδουμε φόρο τιμής στους τραγικούς ήρωες που προσπαθούμε να αποδώσουμε στη σκηνή. Φόρο μνήμης στον Ιάκωβο Καμπανέλη που αγαπήσαμε. Και φτιάχνουμε ένα τόπο δικό μας, που μαζευόμαστε όλον αυτόν τον καιρό και δουλεύουμε μαζί, ισότιμα, ελεύθερα και συλλογικά. Η δύναμη του ναζισμού βασίστηκε στην πειθό ότι θα λύσει τα προβλήματα των ανθρώπων. Οι βασικότερες θέσεις τους ήταν οι εξής: εδαφική εξάπλωση και απόκτηση ζωτικού εθνικού χώρου με πόλεμο. Γερμανός πολίτης είναι μόνο αυτός που έχει γνήσια καταγωγή. Εγκαθάριση από τους αλλόφιλους στους ξένους. Κρατικοποίηση των μεγάλων επιχειρήσεων. Έλεγχος του τύπου, της πνευματικής και καλλιτεχνικής δημιουργίας, καθώς όλοι πρέπει να υπηρετούν το καθεστώς. Επικρατεί η θεωρία της καθαρής άριας φυλής, που ισχυρίζεται ότι βασίζεται σε επιστημονικές αποδείξεις και στοχοποιούνται οι υπάνθρωποι. Εβραίοι, Τσιγκάνοι, μάρτυρες του Ιεχωβά, Σοβιετικοί, Πολωνοί, ομοφυλόφιλοι, κομμουνιστές γενικώς, πρέπει να πάψουν να απειλούν την καθαρότητα του γερμανικού αίματος. Ποτέ άλλοτε στην ιστορία του κόσμου δεν υπήρξε ένας τόσο καλά οργανωμένος σχεδιασμός μαζικής εξόντωσης. Η θεωρία της ανώτερης φυλής, καθώς και η επιβολή της ιδέας για την εξαφάνιση των υπανθρώπων, είχε γίνει θεσμός που είχε αποκτήσει τους υπαλλήλους του. Τι ήταν όμως τα στρατόπεδα συγκέντρωσης? Ο όρος έχει συνδεθεί κυρίως με τα κέντρα εγκλισμού που δημιουργήθηκαν από την ναζιστική Γερμανία λίγο πριν και κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Τα στρατόπεδα αυτά απέβλεπαν στην αναμόρφωση και το σοφρονισμό αντιφρονούντων και ιδιαίτερα κομμουνιστών και σοσιαλδημοκρατών. Έτσι, αρκετοί Γερμανοί και Αυστριακοί βρέθηκαν να κρατούνται. Προσφέρονταν παράλληλα για την εκπαίδευση ηγετικών στελεχών των SS. Στις 20 Ιανουαρίου του 1942 διατυπώθηκε από τον Χίτλερ η τελική λύση του εβραϊκού ζητήματος, που προέβλεπε την εξολόθρευση των Εβραίων. Υπολογίζεται ότι από τα 12 εκατομμύρια ανδρών, γυναικών και παιδιών που εγκλείστηκαν, γύρω στα 8 εκατομμύρια πέθαναν, με εξόντωση από εντατική εργασία και υποσιτισμό, με τουφεκισμό, με απαγχωνισμό, με ενέσεις φαινόλης και άλλων δηλητηριωδών ουσιών, με μαζική εξόντωση σε θαλάμους αερίων. Στα στρατόπεδα συγκέντρωσης εφαρμόστηκαν με επιμέλεια και εξακολουθητικά περίπου 70 ιατρικά πειράματα, στα οποία εργάστηκαν πάνω από 200 Γερμανοί γιατροί και ερευνητές από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια και ερευνητικά ιδρύματα της χώρας. Τέτοια πειράματα ήταν τεχνικές κατάψυξης και απόψυξης, χορήγηση καυτών υγρών, επιβίωση σε θαλάμους χαμηλής ατμοσφαιρικής πίεσης, χορήγηση δηλητηρίων,
έκθεση σε ουσίες χημικού πολέμου, ανάπλαση οστών, μεταμοσχεύσεις, καλλιέργεια μικροβίων στο ανθρώπινο σώμα, δημιουργία τεχνητών σιαμαίων και άλλα πολλά. Ο Γιώζεφ Μέγκελε, γιατρός και εμπνευστής για τα περισσότερα από αυτά τα πειράματα, που γίνονταν για να δώσουν μεγαλύτερες δυνατότητες επιβίωσης στους Γερμανούς στρατιώτες στα μέτωπα του Βορρά και του Νότου, είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για το φαινόμενο των διδήμων αδελφών και πολλά από τα απάνθρωπα πειράματά του έγιναν σε δίδυμα αδέλφια. Ιδρύθηκαν 50 στρατόπεδα σε 14 χώρες. Μετά την ανάγνωση του Μαουτχάουζεν, οι μαθητές εξέφρασαν τις σκέψεις τους. Μερικές από αυτές είναι: Ιωάννης Καλογριός Καζιάλης. Μέσα στο Μαουτχάουζεν έρχεται στην επιφάνεια η απάνθρωπη και σκοτεινή πλευρά ενός ολόκληρου έθνους, καθώς εκεί οι άνθρωποι από διάφορα άλλα έθνη γνωρίζουν τον εφιάλτη. Άλλοι δεν αντέχουν, αυτοκτονούν. Άλλοι επιζούν και αλλάζουν. Γεμίζουν μίσωση και αγάπη, υπερβαίνοντας τον εαυτό τους. Οι κρατούμενοι δεν έχουν τίποτα, παρά μόνο τον εαυτό τους και ο ένας τον άλλον. Πρέπει να κάνουν μια καινούργια αρχή. Είναι αλλαγμένοι στην εμφάνιση και στην ψυχή. Παίρνουν κουράγια από τους στενούς δεσμούς που αναπτύσσουν μεταξύ τους. Δεν υπάρχει εκεί εθνικότητα, θρησκεία και άλλες διακρίσεις. Συνεχίζουν τη ζωή τους κουβαλώντας τους εφιάλτες τους. Αποστόλης Αντωνιάδης. Η οικονομική κρίση ήρθε λόγω της υπερκατανάλωσης. Έφερε την κοινωνική και την πολιτική κρίση. Η πολιτική γίνεται όλο και πιο αναξιόπιστη. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν ποιον να πιστευτούν, ποιον να στηρίξουν. Καθένας ταλανίζεται από τα προβλήματά του και γι' αυτό κανείς δεν είναι άξιος εμπιστοσύνης, καθώς αναζητά μόνο το ατομικό όφελος. Καταλήγει όμως θύμα των ίδιων των αδυναμιών του. Φόβος παντού και ολοκληρωτισμός, που εμφανίζεται ως πηγή σωτηρίας, ενώ είναι η παγίδα, και το Μαουτχάουζεν ξαναέρχεται. Οκτωβρία Κότσινα. Στο Μαουτχάουζεν προβάλλεται σιωπή, στην οποία εισέρχεται η κοινωνία, καθώς ακολουθεί η αδιαφορία των ανθρώπων στα βάσανα των συνανθρώπων τους, οι οποίοι οφείλουν αθόρυβο να βρουν την όποια θέση τους και να ξεχάσουν. Πώς όμως θα ξεχάσουν? Αυτό είναι πάντοτε το πιο κατανόητο σημείο της ιστορίας. Είναι το σημείο που ξεχνάμε, αν και θα μπορούσαμε να έχουμε υπάρξει στην ίδια θέση. Έτσι, μέσα στη λύθη οξύνεται ο ανθρώπινος πόνος.
Arbeit. Macht frei. Τι λέει. Arbeit είναι εργασία. Macht θα πει κάνει. Και frei θα πει ελεύθερο. Η εργασία απελευθερώνει. Τι σημαίνει όμως? Είναι γερμανικό ρητό. Ή μήπως είναι υπόσχεση? Η νεκρή έπρεπε να είναι 166 και είναι 165. Βρήκα τώρα το μικρό που λείπει. Μα τι λέει? Λέει ότι λείπει ένας νεκρός. Έπρεπε να είναι 166 και είναι 165. Τι είναι αυτή η πεθαμένη πεταμένη κατάρταμα? Ξέρει κανείς? Αφήστε τα προσωπικά σας αντικείμενα στο πάγκο. Ένας με τη σειρά. Πιο γρήγορα! Για περίμενε λίγο σε. Πίσω ρολόγια. Γουρόλι πάνω! Προχώρα! Προχώρα! Από πού σας έφεραν? Ήταν εκείνη. Την έκλη της ημέρας. Ποιος είναι μέσα από την Αθήνα? Εγώ είμαι. Τι με θέλετε? Ρετσίνια, φέτα, φάλινο, ένα βαρύ υλικό, καλημέρα, καλησπέρα, σήμερα, αύριο, καιρό πολύ, μαρίτες. Ένα σχήμαρος από ελληνικές λέξεις που ήξερε στα αυτιά μου σαν φωνή από 40 αγίους. Ο Σνάιντερ είχε μείνει 3 χρόνια στην Αθήνα, στο Φάλινο, όπου έμαθε και τα λίγα ελληνικά πόδια. Και ήταν ένας εξαιρετικός άνθρωπος και πραγματικός φίλος. Πιθανότατα αν δεν ήταν αυτός. Και η δουλειά που μου προσέφερε μακριά από τους κινδύνους, σήμερα δεν θα ζούσε. Τι είναι έγινε το επάγγελμα? Σχεδιαστής, το έχεις δηλώσει. Έχω σπουδάσει σε μια τεχνική σχολή. Και είμαι διπλωματούχος. Και επειδή είσαι διπλωματούχος, κάτι λέξη αργήθηκα εδώ πέρα. Ξέρεις να πας στους χαρακτήρες? Ναι! Είσαι καλλιγράφος? Ναι! Λοιπόν, θα σε πάρω για να γράψεις καρτέλες. Γράφεις όσο πιο αργά μπορείς. Χωρίς να φαίνεται το κάνεις. Με αυτόν τον τρόπο θα σε κάτσω εδώ ώσπου να τελειώσουν. Αποστολές, στα εργοστάσια, στα λεπτά μέρη. Είστε ένα τρέπο. Επίσης, κοίταξε να μάθεις γερμανικά με το παράπτωμα. Άμα να σε σέσει μιλάει γερμανικά και σου τα απαντάς νύχτες στα νύχ, ούτε ψήλω στον κόρφο σου. Τα γαλλικά σου είναι καλά για μας, αλλά όχι για αυτούς. Κομπρί. Κομπρί. Και κάτι ακόμα. Έτσι σε κανέναν όλα αυτά. Σε κανέναν. Χάθηκες και εσύ και εμείς. Και εσύ στο οργανωτές καρατίνες. Θα το πεις στα χαρτιά σου για να μεταφερθείς στο παράγκα αριθμός 10. Και να θυμάσαι, στο Μαουτχάουζεν πρέπει να έχεις θάρρος. Στα πάντα. Για τη δράσή σου πρέπει να είναι θάρρος. Το ίδιο βράδυ γνώρισα και τον Ιωζέφ Μαρίνο, τον οποίο δεν σας κρύβω ότι αρκετές φορές θεώρησα τρελό. Πού σε βάλανε, σε ποιο συνεργείο? Δεν ξέρω. Εδώ μέσα για να γλιτώσεις. Πήγασε λίγο στα τρέλα σου. Μπορείς να το καταφέρεις αυτό? Τι εννοείς? Είναι δύσκολο εξής. Ο καταδελής πρέπει να φροντίσει να τρελαθείς. Μην πάθεις αυτά που θα εμείς έναν πρωτοείδη. Τι πάθατε? Σκεφτόμασταν συνέχεια με το γιατί. Γιατί να με ταΐζουν έτσι? Γιατί να με ορίζουν έτσι? Γιατί να με δένουν έτσι? Αν σου χωρίσει το γιατί. Πιάσ' το λαιμό, καρύδωσέ το και ρίξ' το καμπιμένο. Αλλιώς θα σε καρυδώσει αυτό. Ξέρεις πόσοι λόγοι σπάσαν. Ξέρεις πώς σε φαγεί αυτό το πράγμα. Το είδες, το κατάλαβες. Βρισκόμαστε στα χέρια παντοδύναμων τρελών. Είναι σε σώμα, είναι το τελευταίο. Παντοδύναμο, τρελή, οι φωνιάδες. Και όλα όσα συμβαίνουν σε αυτό το στρατό είναι απίστευτα, παράθυμα. Άκου μας. Ένα χέρι με έπαιρνε από μας. Και με άφηνε σε έναν δρόμο στη Νέα Υόρκη, στη Στοκόλμη, στη Βαρκελόνη. Δεν ξέρω, μιλάω για το Μαουτχάουζεν. Ξέρεις τι γινόταν. Θα με περνούσαν για τρελό. Θα με κλείνανε μέσα. Άρχισε λοιπόν να βάζει την πλούστα του δεδομένου. Να κάνει μόνο του. Δεν είναι δύσκολο. Ο φόβος συγκινεί την ελπίδα να σε βοηθήσει.
Ήταν Νοέμβρης. Ο καιρός βροχερός, ο πρωινός αέρας κρύος. Διασχίσαμε την περιφερειακό και πήραμε την κατήφορο, που στην εξωτερική πύλη. Το νοσοκομείο ανέβαιναν τα μακριά καλώσια του κρεματόριου, φορτωμένα μέσα στα νύχτα. Στα δεξιά του κατηφορικού δρόμου, σωρία αποκαίδια που είχαν αφήσει τα αυτοκίνητα. Το αποκαίδι ήταν το καλύτερο υλικό για την επίστροφη γνώμη. Ειδικά τώρα παριστάνει οι βροχές, δεν λασπώνει βλέπετε το αποκαίδι. Όπως και να το κάνουμε, ο άνθρωπος είναι το καλύτερο υλικό. Σχεδόν αντικατάστατο. Παράδειγμα, το αποκαίδι από άνθρωπο είναι καλύτερο από το βαρβίλι. Το Μαουτχάουζεν είναι κυψέλη εργασίας. Όμως μπορεί να μην πηγαίνει παιδιά, αλλά και εκτομή. Η Σεβαλίνα λέει χτες, εκτού LSS είναι τρελή. Δεν αποκλείεται να μας πηγαίνει στο δάσος για εκτομή συνδυασμένη με ένα μάθημα φυσικής ιστορίας. Ο Γερμανός αξιωματικός που κατά πλάι μας φαίνεται πολύ σοβαρός και μορφωμένος νέος. Φοράει γυαλιά και δεν μιλάει καθόλου. Όποιος δεν μιλάει σκέφτεται. Σίγουρα σκέφτεται αυτά που πρέπει να μας πει για τα διάφορα και τα φυτά. Είμαι πολύ χαρούμενος. Από μικρό παιδί μου άρεσε η φυσική ιστορία. Συνάντησα στο δημοτικό, μας είδε ο δάσκαλος όλη τη χωράφια και σανιβάδια. Δεν αποκλείεται και εσείς να κάνετε το ίδιο. Τότε ζωγραφίζαμε τα διάφορα και τα φυτά. Όλα τα χρωματιστά μολύβια τα φάμε. Γερμανικά δηλαδή. Άρα δεν θα είναι πάρθυνο. Μακάρι. Το σχέδιο είναι πολύ καλό. Έχω πολλές πιθανότητες να πάρω άριστα. Το μόνο που δεν ξέρω είναι αν και εσείς θα φανθούν με άριστα το τέλος. Όμως θα ρωτήσω για εσές Μπαλίνα. Αν και μου φάνηκε λίγο τρελός. Αυτό στη θεωρία του. Κάμε λέει μια κρούσα τρέλας γύρω από το μυαλό σου. Πώς δηλαδή. Πού να την πρώτη τρέλα. Τι είναι η τρέλα. Θα μου να με άμμογη. Φορτώστε την. Φορτικά αυτοκίνητα με νόρια φόρτωμα. Φορτώστε την μέσα. Κάμε λέει μια κρούσα τρέλας γύρω από το μυαλό σου. Αλλιώς δεν λιτώνεις. Πώς να την κάνω αυτή τη κρούστα. Δεν είναι ούτε μια ώρα για να εδώ πέρα. Κειμένος να σωριαστώ χάμω. Τα βράτια μου πονάτε. Οι ώμοι μου έχουν εξαρτρωθεί. Οι χούφτες μου έχουν βγάλει σκάλες. Πώς θα αντέξω. Άντε, άλλη μία. Και άλλη μία. Μια για τον μπαμπά. Μια για τη μαμά. Μια για τη Ρίτα. Μια για τον Γιώργο. Μια για τον Χρήστο. Μια για τον Μανώλη. Ευτυχώς. Έχω πολλά αδέρφια. Μια για την Ελένη. Μια για τη Φιλίσκα. Μια για την Όλγα. Μια για τον Γιάννη. Έλα. Πάλι. Έλα. Μπράβο. Έλα. Κουράγιο. Σε ρώσισα. Τι πιστεύεις για τελική νίκη. Σε ρώτησα. Τι πιστεύεις για τελική νίκη. Πώς έλυνε. Κερένσκι. Πιστεύετε άμουν σε Πολσεβίκος, έλυνε Κερένσκι από πάνω. Ο Κερένσκι δεν είναι ο Πολσεβικός. Πολσεβίκος αδειώτης, Εχμάλωτος πολέμου, Πώς γινόνες αυτό που σκότωσε το ρωσικό βοηνούνι. Υπάρχουμε. Πώς γινόνες σκότωσες. Είναι κάνελο. Όλοι οι Πολσεβίκοι εχμάλωτοι πολέμου να δομέσουν εδώ. Τι μάθαν! Τι μάθαν! Έλα εδώ εσύ! Έλα εδώ εσύ! Είστε έτσι, Ρώσικα κολόνια, Πολσεβίκοι, επαναστάτες! Μου έχετε επαναστάσεις στην τσέπη, Αλλά εγώ δεν είμαι ορθιάρης άλλος Νικόλαος. Είμαι εσές παθηματικός και θα αφήξω αμέσως τελειώνω με αυτά στη Γερμανία. Για σας ρωτήσω κάτι καλύτερο. Θα τα πούμε αύριο στο ατομείο.
Η ίδια ιστορία είχε αλλάξει 10 μορφές και είχε γίνει αγνώριστη. Και την έλεγα κι εγώ έτσι αγνώριστη, και ας ήμουν μάρτυρας ακτινής. Θα καταλάβει πια όμως πως το Μαουτχάουζεν, μόλις τελείωνε το βραδινό ψωμί, ξεκινούσε η μαρτυρική πείνα, μόνο με τέτοιες ιστορίες που θέλει. Οι ήρωες μας όμως έφεραν τις σκάλες του λατομείου, τάιζαν την ακτή φλόγα στην καμινάδα του κρεματόριου και προμηθεύανε με το καΐδι τους δρόμους για να μην λασπώνουν άμα βρέχει. Ο Αντώνης ήταν ένα από τα πιο γενναία και πιο τίμη άτομα που γνώρισα στο Μαουτχάουζεν. Είχε έρθει μέρη του 44, νύχτα. Τον πόσαν και κατευθείαν στα απομόνωση, δεν τον πήρε κανείς χαμπάρι. Λίγες μέρες αργότερα, βραδάκι ήταν, και έρχεται ένας Γάλλος και μας λέει πως στην παράγκα των τιμωρημένων είναι ένας Έλληνας που αναζητάει και άλλους Έλληνες στον τόπο. Τους τιμωρημένους είχαν σε μια ξεχωριστή παράγκα, ήταν δύσκολο να τις χάσεις. Τους περισσότερους από αυτούς τους είχαν προορισμένοι που θα τους έκανουν με σκληρή εργασία στο λατομείο. Μπορεί το χαρακτηρίσει να έλεγε πως τιμωρούνται με 1 ή 2 μήνες σκληρής εργασίας, όμως σε αυτή την είδους εργασία λίγοι άλλοι είχαν πάνω από 2 ή 3 εβδομάδες. Επειδή δεν μπορούσαν να πλησιάσουν τα κανονικά, πήγαμε όσο πιο κοντά μπορούσαμε και αρχίσαμε να φωνάζουμε ένα στον άλλο κάνοντας πως το γονόμαστε. Αν είσαι Έλληνας πέσω! Κατάλαβες! Θέλεις κάτι Έλληνες, ένα γνώρισα και σένα. Ζητώ η Ελλάς! Ακούς σου λέω! Ζητώ η Ελλάς! Μια άλλη μέρα το πρωί, το είδαμε στο προσκλητήριο. Μας είδαμε μακριά και μας έπρεψε ευχαριστώ, τίποτα στο χέρι στην καρδιά. Ενώ εμείς σκεφτόμασταν στο βράδυ, μπορούν να κουβερνάνε τα χειρά μας, που παίρνουν πρόγραμμα συλλογία και μαζεύουν στις νεκρούς σιγάρες. Ξέραμε καλά τι κάνουμε σε αυτή τη σκληρή εργασία. Καταβαίνανε τρέχοντα στη σκαλιά του λατομείου, φτάνανε 100 μέτρα πιο πέρα, τους φορτώνανε κονάρι στη ράχη, μετά πάλι τα σκαλιά πάνω και τρέχοντας μισό χιλιόμετρο μακριά. Και μόλις τελείωναν πάλι αυτές. Όλη μέρα κάθε μέρα. Στο λατομείο που δούλευε ο Αντώνης, όταν κάποιος τα παρατούσε, οι SS τον στέλνανε στα σηματοπλέγματα του φράχτη. Εκεί τον χώραν ανάμεσα στο φράχτη και τον πυροβολούσαν επί τόπου. Ύστερα γράφανε σε ένα χαρτί ο υπαριθμόν 35-28-77 κρατούμενος αποπειραχθεί σαν τραπετεύσει και σε τελέστη επί τόπου. Αυτό το πέταγαν για την πλατινή αναφορά. Γράφαν όμως άλλο ένα και το καρφίσαν πάνω στο σκοτωμένο. Μόνο η πειθαρχία οδηγεί στην ελευθερία. Ο Αντώνης όμως πάντα γύριζε. Αντώνη, πες εκείνη την ιστορία από το λατομείο. Αφού σου έχω πει ότι δεν μου αρέσει να μιλάω. Εξάλλου την ξέρεις. Πες να ακούσεις κανένας άλλος. Έτσι κι αλλιώς, εδώ μόνο ιστορίες που να λέμε. Άντε να σου πω, αλλά μια φορά ακόμα, Λοιπόν, ανεφαίναμε τη σκάλα του λατομείου, φορτωμένη με τα κονάρια, όταν ένας Εβραίος παραπάτησε. Σαν τον είδα, του έκανα νόημα να πλησιάσει. Σαν ήρθε, πήρα
το δικό του αγκονάρι με το δεξιό και τ' άλλο με το αριστερό μου χέρι. Αυτό έγινε κάπου στη μέση της κάτω. Μα καλέ, τελειώσεις. Πώς άντεξε τόσο βάρος, βράδυ. Καλά. Άκου πρώτα. Λοιπόν, ένας SS μας είδε και μας χώρισε. Είπε του Εβραίου να τρέξει. Εκείνος ανέβηκε μερικά σκαλοπάτια και παραπάτησε στο σκαλί. Ο SS έβγαλε το περίστροφό του και πλησίασε. Έπειτα έχωσε το περίστροφό του μέσα στο στόμα του Εβραίου και πυροβόλησε. Έπειτα γύρισε προς εμένα. Πρέπει να πέθανε στο φόβο εκείνη τη στιγμή. Μπα, κάθε άλλο. Καλά λέω. Απλά συνέχισα αυτό που είχα να κάνω. Φορτώθηκα και το δεύτερο αγκονάρι και συνέχισα. Αλλά όταν φτάσαμε, βλέπετε, στην αρχή της σκάλας, ο SS είχε φαίνεται όρεξη για παιχνιδάκι. Αφού έψαξε λίγο το χώρο γύρω του, βρήκε ένα αγκονάρι ακόμα μεγαλύτερο από εκείνο που σήκωνα εγώ στη ράχη μου και μου λέει: αυτό είναι το δικό σου. Άι, Αντώνη, τι τις ήθελες στις φράσεις με τις SS. Καλά, άκου πρώτα και μετά μου λες. Οι άλλοι γύρω μου κάνανε πως δεν βλέπανε, πως δεν ακούγανε. Αλλά να το θυμάστε, όμως το Μαουτχάουζεν, το ένας για όλοι και όλοι για έναν, είναι νόμος! Νόμος! Τρέμανε για το λιθαργή από το μπλέξιμο. Εγώ, αφού έψαξα λίγο το χώρο γύρω μου, βρήκα ένα αγκονάρι ακόμα μεγαλύτερο από εκείνο που μου είχε δείξει ο SS και του λέω: αυτό είναι το δικό μου. Και το φορτώθηκα. Και αυτό το συνέχισα για όλες τις διαδρομές μέχρι το τέλος της ημέρας. Άντε παρατήστε με τώρα. Ναι, ρε Αντώνη, καλά όλα αυτά. Αλλά εγώ εξακολουθώ να αναρωτιέμαι πως και τη γλίτωσες. Πως και δεν σε σκότωσε που τώρα σύλλεψες. Αφού σας το έχω ξαναπεί εσείς. Χάλασε το μηχανάκι. Ποιο μηχανάκι? Όλοι αυτοί οι SS έχουν ένα μηχανάκι μέσα στο κεφάλι τους που το έχει εφεύρει ο Χίτλερ, που τους το βάζουν στη σχολή των SS. Και τι δουλειά κάνει αυτό το μηχανάκι? Για παράδειγμα, αντί να χαίρονται όταν κάποιος είναι πονόψυχος ή συμπονητικός, εκείνοι σκυλιάζουν. Αν όμως δείξει κανείς ότι δεν τους φοβάται, ούτε ψήλο στον κόρφο του. Να τι κάνει το μηχανάκι. Τους βγάζει από το κανονικό. Ναι, αλλά εσένα πώς τη χάλασε? Αφού σου το έχω ξαναπεί. Χάλασε το μηχανάκι. Κι άμα χαλάσει γράφους. Αυτά δεν τα έχω βγάλει από τη δικιά μου την κεφάλα. Δεν είμαι διανοούμενος. Αυτά τα έλεγε ένας γιατρός στον Ταχάου. Τον είχαν μέσα επειδή διάφορα τέτοια, σας λέω. Μια μέρα, ένας Βέλγος πήγε να ανοίξει ένα κομμάτι ψωμί στην παράγκα, αριθμός 20. Ξέρετε, και από είχαμε τους πελοφάνους. Τον βασάνισαν όμως να μαρτυρήσει και παίρναν το ψωμί. Τους βάλανε και τους δύο στο κρατήριο, με ένα δυνατό προβολέα στην αναφή. Χωρίς νερό ούτε κεφαλιά. Μόνο με το φως του προβολέα. Όταν τους βγάλανε, ήταν τρελοί και μισότρελοι. Τους είπανε πως στην άκρη του διαδρόμου υπάρχει ένα πιάτο φαΐ και ένα ποτήρι νερό. Όποιος πάει πρώτος θα φάει και θα πιει. Ήταν σαν να σέρνονται και δεν είχαν δυνάμεις να σταθερνώσουν. Ο Βέλγος πήγε μπροστά και άλλος τον τράβαγε από πίσω. Δεν ήταν πια άνθρωποι. Πώς να είναι. Ήτανε δύο ζώα που θέλουν να μην ψοφήσουν. Κλωτσούσε δάγκον ένα στον άλλον. Μέχρι που ο Βέλγος κατάφερε να δώσει μια πιο γερή και να αφήσει ανέστο τον άλλον που τον είχε βοηθήσει δίνοντάς του το ψωμί και το φαΐ. Οι SS παρακολουθούσαν έτσι από ενθουσιασμό την κούρσα. Μέχρι που είδαν το καλό Βέλγο να αφήνει ξερό στο πάτωμα των άλλων. Αρχίζαν και του φωνάζανε: τρέχα βρωμόσκυλο, τρέχα βρωμογούρνο, τρέχα υπάνθρωπε. Τώρα είσαι εντάξει. Από την άλλη με τέτοια μέσα, το καθένα που είχε δείξει ανθρώπινα και θάρρος. Δικούταν το καλό που είχε κάνει.
χαρακτηριστικό ήταν εκείνο του Τσέχου. Τον είχαν πάει για εκτέλεση στο δάσος. Αποφάσισαν όμως να δημιουργήσουν ακόμη ένα απάνθρωπο παιχνίδι. Κατέβασαν τα όπλα και του είπαν: Φύγε! Φύγε, είσαι ελεύθερος! Όλα αυτά έγιναν για να καταλάβεις πως αυτά που έκανες και σε φέραν στο Μαουτχάουζεν δεν πρέπει να τα ξαναπάνεις. Φύγε, σου λέω! Ακούστε! Δεν φοβάμαι να βλέπω τα όπλα σας. Δεν χρειάζεται να με βολήσετε στην πλάτη. Ώστε δεν φοβάσαι, τότε απλώς θα σου δέσουμε τα μάτια. Δεν θέλω τίποτα, δεν φοβάμαι. Γιατί με βασανίζετε. Πυροβολήστε με να τελειώνουμε. Ούτε τα μάτια, Τότε κλείστα! Κλείστα κατά χρόνο! Και να βλέπω! Τώρα μας βλέπεις! Τώρα θα σε κάνω να μας τεκώσεις! Τώρα που τελειώσουμε το βασάνιζα για πιο ώρα. Τον άφησε να το παραλύει. Να πέφτει, να ξανασηκώνεται. Να κουκουλάει πάνω στα δέντρα. Μόλις πίστευαν πως είχε εξελιστρία και το θάνατο, τον εκτέλεσαν με όλα τα τυπικά και σκατοσπρέπει και γενιές. Όπως είχε πει ο Πολωνός Μάριαν Μόγκους, οι εσές είναι διαλεγμένοι κακούργοι. Αλλά κακούργοι διαλεγμένοι δειλοί. Μόνο δειλοί κακούργοι μπορεί να είναι τόσο διεστραμμένοι. Οι εσές κρατούσαν τις γυναίκες κόρκι, μακριά από τους άντρες. Μέναμε τότε στα αντίσκηνα κοντά στο δάσος. Ανάμεσα σε εμάς και αυτούς υπήρχε ηλεκτροφόρος φράχτη που φαινόταν από τον πύργο. Και πιο πέρα το άλλο σηματόπλεγμα, που κάθε 60 μέτρα είχε σκοπιά. Τον καιρό εκείνο, κάθε Κυριακή που δεν δουλεύαμε, στεκόμασταν ώρες ολόκληρες και κοιτάζαμε τις γυναίκες. Και εκείνες κοιτάζαν εμάς. Είναι ζήτημα αν θα μπορούσαμε να συνεννοηθούμε, ακόμα και αν φωνάζαμε. Κάτι τέτοιο βέβαια κανείς δεν ξεθάρευε να το δοκιμάσει. Ούτε χρειαζόταν. Αυτό το σιωπηλό αλληλοκοίταγμα που περνούσε 2 φράχτες από σειρματοπλέγματα δεν είχε ανάγκη από μιλιά. Ήταν οι ώρες του έρωτα στο Μαουτχάουζεν. Όμως σκέψου, αυτές οι γυναίκες και αυτοί οι άντρες ήταν ντυμένοι με τα ίδια λιγοτά, ξεθαριασμένα, χειροφορεμένα ρούχα του κατέρου. Τα σώματά τους πετσί και κόκαλο. Τα μάγουλά τους ρουφηγμένα και μαγιαρά από την αυταμίνωση. Τα μαλλιά κουρεμένα, με μία λουρίδα ξυρισμένη στη μέση, από το κούτελο έως το σβέρκο. Τα μάτια πιο μεγάλα και πιο βαθιά από άλλοτε, για να χωράει ο φόβος. Το ηλεκτροφόρο σηματόπλαγμα με το ρεύμα υψηλής τάσης δεν ήταν μία απλή εγκατάσταση, ήταν σαν διάβατος φράχτης. Εδώ, μία διαταγή όριζε να χωρίσει την τελεσίδικα το αρσενικό από το θηλυκό. Μία διαταγή σε μέγεθος μοίρας. Η διάσπαση του αιώνιου ζεύγους. Ένα παραφύσι κόψιμο όταν από τον ουρανό και τη γη ταγμένων να έσονται η σάρκα μία. Η ζωή έσπασε. Η φύση είχε δολοφονηθεί. Μέσα στο φαΐ ήταν φάρμακα. Οι γυναίκες δεν νιώθανε πια γυναίκες, καθώς τα σημάδια του μήνα είχαν εξαφανιστεί. Και οι άντρες είχαν σε κατευθείαν. Αυτές οι Κυριακές ήταν οι μέρες του έρωτα του Μαουτχάουζεν. Τα αλληλοκοιτάγματα ποιόρες ατελείωτες ανεβάζαν στα μεγάλα και βαθιά μάτια την επιθυμία σε όλη την ιερότητα και το σπαραγμό. Και νιώθες ένα τράταγμα στα πόδια, έτσι σαν κάποιος βαθιά χωμένος μέσα στη γη να βαρούσε ένα θεόρατο ταμπούρλο.
λίγο πριν από το μεσημέρι, ένα θεόρατο αμερικανικό τάγκ, καπνισμένο και σημαδεμένο από τον πόλεμο, γκρέμισε την πύλη του Μαουτχάουζεν και μπήκε στον περίπατο. Και αυτό το θεόσταρτο άρμα της ελευθερίας ήταν, λέει, ένα από τα μέτρητα και καταλήπτα της 11ης Αξιαρχίας Αρμάτων, της 3ης Αμερικανικής Στρατιάς που διοικούσε κάποιος σπουδαίος στρατηγός, ονόματι Τζόρτζ Πάτον. Τι ωραία λόγια, τι ουράνιες ειδήσεις. Οι πολεμιστές μας κοίταζαν. Σασισμένοι, περήφανοι, περίληπτοι. Καλά κάνανε και μια εκεί ψηλά. Σειράκι είπαν. Μπορεί να γλιτώσαν από τόσες μάχες, από τη χαρά μας θα γλιτώναν. Ουρλιάζαμε, στριμωχνόμαστε, κολοματιόμαστε να φτάσουμε κοντά στο τάγκ. Πολλοί πέφτανε πάνω και φιλούσαν τα καπνισμένα σφαιρικά, ενώ άλλοι χτυπούσαν πάνω το κεφάλι τους και κλαίγανε. Και ξαφνικά ήρθε το μήνυμα. Φεύγουμε, φεύγουμε! Το νοσοκομείο γέμισε πόσο. Και 2 και 3 και 4 γύρω από κάθε κρεβάτι. Να λένε και να ξαναλένε πως φεύγουν. Οι άρρωστοι ανασηκώθηκαν από τα κρεβάτια τους. Κοίταζαν το διπλανό, τη χαρά του γείτονα έκανε και τη δικιά τους να βολευτεί στα πρόσωπά τους. Τα κυτρινιασμένα πακέτα ανοίχθηκαν. Τι είσαι εδώ μέσα? Παπούτσια, έλα να το δοκιμάσουμε να δούμε αν σου κάνουνε. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Μόνο που είναι λίγο μεγάλα. Εντάξει, δεν πειράζει. Θα σου βάλουμε λίγο μπαμπάκι μπροστά. Κάλτσες έχεις βρει? Όχι, δεν έχω βρει. Εντάξει, μπορούμε να βρούμε. Εντάξει, θα σε βοηθήσουμε. Τι άλλο έχεις ανάγκη, τι θες? Έτσι, θα δούμε και την Ιταλία από τη μία αύριο στην άλλη. Και είναι ωραίο που θα ταξιδέψουμε με μάξι. Θα δούμε το κόσμο τα μέρη. Θα σταματάμε όπου θέλουμε, θα ξεκουραζόμαστε. Θα δούμε το Μιλάνο, τη Φλωρεντία. Στη Μοντένα Λί μας ετοιμάζουν υποδοχή. Θα μείνουμε σε κάτι παλάτι στην Ιταλία. Βλέπεις τι καλά που είσαι έτσι. Έστω στην Ευάλο, γιατί στην Ιταλία που θα πας με τους μακαρονάδες θα παχύνεις. Τότε ποτέ δεν μου αρέσει έτσι. Πρέπει να πάρεις ένα ψεγάδι να πιάνεις τη μέση. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Θα σου βάλω εδώ και στα μανίκια ένα κίτρινο φιτιλάκι. Είσαι καστανή και το κίτρινο θα σου πηγαίνει. Να πούμε. Αμέσως. Τι είναι η δική μας είναι, δεν την έχω ξαναδεί. Είναι Λιθουανή. Αλλά ζήτησε να μείνει μαζί μας γιατί δεν υπάρχουν άλλες εδώ. Ναι, είναι πολύ καλή κοπέλα και τη λένε κάτσε να δεις. Μήπως μπορείς να μας πεις λίγο το όνομά σου? Γιαννίνα Λιχούτη. Εξερευνώντας όσο το Μαουτχάουζεν, όσο και ο ένας τον άλλο. Πολύ ωραία η σάρκα σου. Την πήρα γιατί μπορεί να κάνει κρύο αργότερα. Μ' αρέσει πολύ. Έχει πολύ ωραία χρώμα. Εσύ στεκόσουν κοντά στα σηματοπλέγματα. Τότε που μας είχαν στα δίσκυλα. Τις Κυριακές που δεν δουλεύαμε, όλοι αυτό κάναμε. Τότε μπορεί να ειδωθήκαμε. Μπορεί. Τι κρίμα. Θα μπορούσα να σου κάνω ένα σινιάλο. Για να μου κάνεις κι εσύ ένα. Και να ξέρουμε πως εσύ κοιτάζεις για μένα και εγώ για σένα. Δεν έβλαψε που δεν έγινε. Άλλωστε, το καιρό εκείνο δεν ήμασταν τόσο εγωιστές. Άσε που δεν μπορούσαμε να κάνουμε το σινιάλο. Πού θες να πάμε? Δεν με νοιάζει. Έλα να μπούμε εδώ μέσα. Όχι εδώ μέσα. Φοβάμαι. Δεν θα κάτσουμε κάτω. Θα πάμε πάνω εκεί που ήταν άλλωστε το πολυβολείο. Είναι ωραία εκεί ψηλά. Ήρημα και ήσυχα. Έχει ξύλινο πάτωμα και το καλύτερο απ' όλα. Βλέπεις παντού χωρίς να σε βλέπει κανείς. Έλα, έχω ξανάρθει. Η σύγχρονη ανάπτυξη πως θα ξανάρθει. Για όλους μας αυτό είχε πολύ μεγάλη σημασία. Δύσκολα περνάγαμε από μέρη που άλλοτε είχαμε φοβηθεί. Έπρεπε πρώτα να γίνουν ξόρια. Η συντεμονία μας όμως ήταν πολύ απλή, πολύ ανθρώπινη. Για παράδειγμα, το ότι είχα ξαναέρθει στον πύργο ήταν ικανό να ησυχάσει τόσο τη Γιαννίνα όσο και το υπόλοιπο Μαουτχάουζεν και να θεωρείται αυτό το μέρος καθαρό. Άραγε, άμα φύγουμε, τι θα τα κάνουν όλα αυτά? Θα τα γκρεμίσουνε? Ποιος ξέρει. Μπορεί να τα κρατήσουν για ψυχοθέατα. Ένα Μάρτο είσοδος, τις πράξεις να δίνουν τους αμφανέτες χείλους των εσές,
Δεξιά ένα ψητήριο με κάτι προστάλλια από χρονισμούς κτλ. Σύντομη ιστορία του στρατοπέδου. Υπέροχα εικονογραφημένη. Κυρίες και κύριοι, το στρατόπεδο συγκεντρώσεως του Μάουτχάουζεν είναι έργο της 4ης δεκαετίας του 20ου αιώνα και ένα από τα πολλά αιώνια που ιδρύθηκαν στη Γερμανία του Χίτλερ. Το Μάουτχάουζεν δεν είναι ένα από τα γνωστότερα και τα σημαντικότερα, αλλά χάρη στη χαρακτηριστική αρχιτεκτονική του έμεινε βαθιά στην ιστορία. Το όνομα του αρχιτέκτονα δυστυχώς δεν μας είναι γνωστό. Πάντως όλα τα έργα έγιναν με προσωπική εργασία των κρατουμένων υπό την επίβλεψη των ΕΣΕΣ. Ας περάσουμε στους θαλάμους αερίων. Δεν ήρθε εδώ και έπαθα να συνεφέρω του Γιάννη. Σπάραζε στα χέρια μου χωρίς να μπορεί να μιλήσει, να ανοίξει τα μάτια της, να ξυπνήσει. Δεν είναι και αυτό ένα από τα βάσανα στο Μάουτχάουζεν. Οι εφιάλτες. Και δυστυχώς ήταν ένα από τα βάσανα που δεν πέρασαν, ακόμα και κάτι με το τελευταίο. Τι είδες? Δεν μπορώ να πω. Ηρέμησε. Κάθε φορά μου λες. Δεν μπορώ αυτή τη φορά. Δεν μπορώ. Είναι αστείο να λες πως δεν μπορείς. Τι πάει να πει δεν μπορείς? Δεν μπορώ. Αλήθεια σου λέω, δεν μπορώ. Εδώ μπορούμε να λέμε πως φτάσαμε ξύπνοι και δεν μπορούμε να πούμε να είναι φιάλτη. Και τους ώρες που κάναμε βόλες στην πλατεία, έξω από τις φυλακές, μέχρι πέρα στα κρεματόρια. Σε γυαλούσαμε και κρέμονταν πλάι μας χέρια, πόδια, κεφάλια. Είχαμε τόσο συνηθίσει που δίναμε ραντεβού στο γωνία. Και κάποιοι που βαριόντουσαν να κάνουν τους παράγκες, πήγαιναν στο πλάκι να του δούσαν. Ξέρεις πως αυτούς που δούλευαν στα κρεματόριο, αυτούς που τους όμοιους τους ρίχναν στη φωτιά. Ξέρεις πως οι ΕΣΕΣ τους αλλάσαν κάθε τόσο. Ξέρεις με τι τρόπο τους άλλασαν? Πετούσαν από το φούρνο με σοπαμένο πτώμα, σε ένα μαχαίρι και πυρούνι, και τους έλεγαν φάτε. Όσους δεν τρώγαν, σκοτώναν για υπακοή. Και όσους τρώγαν, σκοτώναν για ανθρωποθαγία. Ξέρεις που γίνανε όλα αυτά? Να εκεί δίπλα. Στο Θεό σου, Γιάννηνα, τι δεν μπορούμε να πούμε. Πες στα γυναίκια του Ντομπελάιντερ, του στείλανε δώρο ένα Ρώσο, χμάρι του πολέμου. Τον έδεσε ένα στήλο και έκανε σκοποβολή με αληθινό στόχο. Γίνεσαι καλύτερο σκοπευτής με τον αληθινό στόχο. Το ψεύτικο δεν το μισείς, δεν σε εμπνέει. Αυτή ήταν η θεωρία που συνόδευε τέτοια δώρα. Μετά την άσκηση σκοποβολής, έδωσε εντολή να κόψουν τους βραχίονες και τις κλίνες. Και να τα στείλουν στο ξυλουργείο, στην πρίονο κορδέλα, να τα κόψουν σε μικρά κομμάτια, Γιάννηνα, όπως τα τσίλα. Γιατί με βασανίζεις? Εντάξει, σωπαίνω. Όχι. Δεν θέλω να σοπάσεις. Αν ήταν μέρα, μπορεί να μην φοβόμουν έτσι πολύ να ακούω. Μα είναι νύχτα. Και τι έκανε με τα κομμένα χέρια και πόδια? Τα έχνε στο τζάκι και έλεγε πρώτα οι Ρώσοι κι ύστερα το ωραία μας γερμανικά δάση. Στο σπίτι, σε γιορτές, σε γενέθλια με καλεσμένους. Κοιτάξτε με τα μικρά αγάπη μου και πες μου, τι απέμεινε που δεν έγινε, τι δεν μπορούμε να πούμε. Είχα πολλά ακόμα τέτοια να της πω. Ήταν και αυτό άλλωστε μία από τις θερμονίες μας. Πως τα γυρίζαμε πίσω, θα λέγαμε τι έχει συμβεί, δεν θα μας πίστευαν. Ή ακόμα χειρότερα, πως θα μας έλεγαν πως αυτά πέρασαν. Και δεν χρειάζεται να τα θυμόμαστε. Έτσι, τα λέγαμε μεταξύ μας. Παρ' όλα αυτά δεν χρειάζεται να συνεχίσω. Αργεί να ξημερώσει. Πάρω πως κοντεύει. Θα σου πω. Θυμάσαι τότε που φέρνανε τις Εβραίες από την Ιταλία? Θυμάσαι? Θυμάμαι. Είχαν και τα παιδιά τους μαζί πιο πολλές. Τα δες, τα θυμάσαι? Τα θυμάμαι. Εμείς τότε δουλεύαμε στην αντιαρματική Τάφρο και μέναμε στα δίσκυνα έξω από τον ηλεκτροφόρο. Και αυτό το θυμάμαι. Όλα τα θυμάμαι. Κάθε πρωί, πριν πιάσουμε δουλειά, οι SS σένανε τις γυναίκες και τα παιδιά στην Τάφρο και τους σκοτώνανε. Ύστερα, άμα πηγαίναμε εμείς, η πρώτη μας δουλειά
ήταν να τους θάψουμε. Έχεις δει τα σκοτωμένα παιδιά? Όχι, παιδιά δεν είδα. Την τελευταία ομάδα την φαίνανε το απόγευμα, λίγο πριν σχολάσουμε. Και ήταν μια γυναίκα που είχε στην αγκαλιά της ένα μικρό μωρό. Της βάλανε στη γραμμή της στάθμης. Τα άλλα μωρά κλαίγανε. Μόνο εκείνο ήταν ήσυχο. Η μάνα του το βίζερε. Ο αξιωματικός πήγε, το πήρε μέσα από τα χέρια της, το γαργάλισε λίγο, του γέλασε. Και το μωρό άρχισε να παίζει, να τραβά τα κουμπιά που γυαλίζανε, το καπέλο. Η μάνα νόμιζε πως το μωρό γλίτωσε. Γονάτισε και φώναζε κλαίγοντας «Γκράτσια, γκράτσια». Τα πολυβόλα αρχίσανε. Να βλέπεις πως παράζανε οι γυναίκες τα παιδιά, πως μου γκρίζανε, πως τρώγανε το χώμα. Και το μωρό? Η μάνα του μωρού είχε πέσει μονόπατα. Ο αξιωματικός την έσπρωξε με το πόδι του, τη γύρισε ανάσκελα, έπιασε το φουστάνι της από το λαιμό και το έσκησε. Τράβηξε κάτω στη μέση και έβαλε το μωρό να βυζάξει. Το μωρό βγήκε πιο εύκολα. Το αίμα από το γάλα και γλυφέ. Αίμα! Κόψε! Και το μωρό? Πήρε ένα φτιάρι και το χτύπησε. Έπειτα του θάψαμε. Το ξαναείδες στη μοίρα σου? Το παιδί που έγλυφε αίμα και με κοίταζε. Το έχω ξαναδεί αυτό το όνειρο πολλές φορές, πάρα πολλές. Γιατί δεν ήθελες? Γιατί δεν θέλω να το λέω. Μια μέρα θα έχω κι εγώ ένα μωρό και θα τρέμω που έχει γίνει κάτι τέτοιο. Φοβάμαι πως άμα το θυμάμαι και το λέω, θα ξαναγίνει. Παρακαλώ κι εσύ να μην ξαναγίνει. You
περιμένεις λίγο, να φύγουμε όλοι μαζί. Πάλι όλοι μαζί. Βαρέθηκα πια όλοι μαζί. Εξάλλου, λέω να αλλάξω δρόμο. Τα δέοντα στην πατρίδα. Δεν θα γυρίσεις. Στην Ελλάδα πουλάγα φρούτα με το καρότσι. Άμα γυρίσω πίσω θα κάνω το ίδιο. Αλλά πως, άμα κάνω την ίδια δουλειά θα σκάσω. Λέω, μιας και βρέθηκα εδώ πέρα στην Ευρώπη, να πάω σε καμιά Γαλλία, καμιά Αγγλία, στην Αμερική, στην Αφρική, στην Αυστραλία. Μικρός είναι ο κόσμος, φίλε μου, στα χλαμάρα η ζωή. Λοιπόν, απάνω τους. Αντίο, Αντώνη. Καλό δρόμο. Σε βρήκα. Μια μέρα με τη Γιάννηνα πήγαμε στο νοσοκομείο. Στη σκάλα συναντήσαμε κι άλλα ζευγάρια που κάθονταν συλλογισμένοι για ασάρτητοι. Σε ένα σκαλί ήταν ακουμπισμένα λουλούδια με τα χαρτί με φλάβες. Σε ένα άλλο, ένας άντρας έτριβε επίμονα ένα σκαλί, σαν να θέλει να το καλοπιάσει. Κοντά στη μέση, ένα ζευγάρι έκανε μετάνοιες, ακούγοντας το κουτελό στο παραπάνω σκαλί. Παραμερίσανε για να περάσουμε κι εμείς πηδήσαμε για να μην αγγίξουμε το σκαλί με τόση ευλάβεια πλησιούς. Φτάσαμε ως κάτω. Στο θεόρατο λάκκο του λατομείου είχε ηχό. Τα βήματά μας αντιχούσαν σε όλη την άπλα. Στη σκαρωμένη βράχη, οι πέτρες, οι σωροί, οι πλάκες, οι πινακίδες, οι ράγες στα παγονέτα. Ήταν πια επιτάφιες πλάκες που γλυπτάνε το ταφείο. Πόσα είναι τα σκαλιά? Μπορεί και 200. Η σκάλα των φρύντων. Στο βάθος ασήμιζαν τα ατάραχα νερά μιας λίμνης. Χιλιάδες αθώοι βασανίστηκαν ανελαίητα και δολοφονήθηκαν σε αυτόν τον ουρανίο τόπο. Αντίο, Ιάκωβε. Στο καλό. Να προσέχεις. Στο πάνω απ' όλα. Μην ξεχάσεις.
Ελλάδα του κρεματόριου. Και πέθανε από τη ζέστα του ζητών μας. Μια άλλη μέρα, το ίδιο περιστέρι της ελπίδας Και έσβησε την δυνατή φλόγα. Το ίδιο περιστέρι μας έφερε στην πατρίδα. Έκανε το χέρι μου να πιάσει φωτιά. Εμείς εδώ πέρα, σαν ηθοποιοί, δεν κάναμε τίποτα στο κόμμα. Χαβαλέ. Οι κύριοι και οι κυρίες κάτω όμως, δουλέψαμε πραγματικά σκληρά. Ξεκινώντας από τον Ινωμένο Τωράκη, στον Πάσο, Λοιπόν, εμείς θα σας ξαναπαρουσιάσουμε απόψε και θα μείνετε ανεξίτηλοι και πάντα στο μυαλό μας και στην καρδιά μας. Λοιπόν, στην δουλειά αυτή να ξεκινήσουμε από το σεναριογράφο, ο οποίος έκανε τη διασκευή και είναι ο Βασίλης Κότσιρας, δεν ξέρω αν είναι στην αίθουσα. Όλοι δουλέψαμε. Το ποίημα που ακούσατε στο τέλος είναι του Μπαρμπούνι του Κωνσταντίνου. Το
και γυμνάσιο και λύκειο. Εκεί είναι δηλαδή η Ειρήνη Αλμυράντη. Η Βέρτα και η Μάρθα Καστονίδη που λείπουν τώρα. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα, η ηθοποιή. Ο Απόστολος Αντωνιάδης και ο Βασίλης Αντωνιάδης. Ο Γιάννης ο Δαφνομίλης. Είναι και στην ομάδα των σκηνικών. Ο Γιάννης ο Δαφνομίλης. Με την Αθανασία. Ο Ιάκωβος ο Δρασούδας που επίσης είναι και στα σκηνικά. Και η Νικολέτα Ζόρζου που είναι στο φροντιστήριο. Ο Ιωάννης Καλογριός Καρδιάλες που επίσης Η Αλεξάνδρα Ιμπαούση. Ο Κωνσταντίνος Βαρκούνης. και ο Διονύσης Πατιστάτος. Η Μεθόνη Παστοποπούλου. Η Σοφία Πολυχρόνου. Η Φιωρέλα Ράπαη και η Ειρήνη Σαμαρά. Και ο Γιώργος Μητσοτάκης. Και τέλος, Κωνσταντίνος, αλλά να πω ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ στα δύο κορίτσια, στην Άννα Τζολάκογλου και στην Ευτυχία Γκάσκα, που δεν και μας βοήθησαν και ήταν κοντά μας, γιατί το θέμα είναι να κάνουμε φίλους μας από όλα αυτά, καλούς φίλους. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Κυρία Παγουδά. Έχουμε κοντά μας πολύ σπάνιους ανθρώπους. Είναι συνάδελφοί μας η κυρία Αποστολίδου, η κυρία Βουλτσίδου, ο κύριος Βουλτσάδου.